4, 3, 2, 1, go! 150 από αριστερά. Άστε να βαρύς κόφτη. Σε 2 δεξιά φουρκέτα. Ωραίος. Πάμε. 150 από δεξιά. Αργείς για 2 αριστερή φουρκέτα. Δεν πάει να ξέρεις. Πάμε 200 από δεξιά. Και άλλα 200 από δεξιά. 200 από αριστερά. Με τι κάνεις. Πάμε. Και χάνετε με 5 αριστερή. Και 50 από αριστερά για 5 δεξιά. 5 δεξιά. Και 200 από δεξιά. Και 200 από αριστερά. Για 5 δεξιά στο βράχο. Σαν 2. Ωραίος. Και 100 από αριστερά. Για 4 δεξιά. Και έξω για 3 δεξιά φουρκέτα. Πάμε, μέσα φρένα. Κι άλλο, μέσα, μπες. 150 από δεξιά. Για 5 αριστερή που κλείνει σε 4 δεξιά που πηδάει. 5 αριστερή σε 4 δεξιά που πηδάει. Σε 4 αριστερή. Και 50 από δεξιά. Για 4 αριστερή. 4 αριστερή. 100 κέντρο. Για 5 δεξιά. Και 70 από δεξιά. Αργείς για 3 αριστερή μούτρα μέσα. 3 αριστερή μούτρα μέσα. Και 50 από δεξιά. Αργείς για 3 αριστερή που κλείνει σε 2 μούτρα μέσα. Και 150 από αριστερά. Αργείς για 2 δεξιά φουρκέτα. Και 50 από δεξιά. Αργείς για 4 αριστερή μία κάτω. Για 4 αριστερή που κλείνει σε 3 αριστερή μούτρα μέσα. Ωραία, για 3 δεξιά. 150 από αριστερά. Μην αφήνεις τον πόζι. Και 200 από δεξιά. Και 100 από δεξιά. Αργείς για 2 αριστερή φουρκέτα. 2 αριστερή. 2 αριστερή φουρκέτα στο βάθος. Πάμε, φρένα. Ωραίος. Μία κάτω. 150 από δεξιά. Και άλλα 150 από δεξιά. Ήρεμα. 150 από δεξιά. Πάλι. Για 5 δεξιά που κλείνει σε 4 δεξιά που κλείνει σε 3 δεξιά στην κορδέλα. 3 στην κορδέλα. Τέρμα guys τώρα. Μέτρα θέλω τώρα. 150 από αριστερά. Για 5 δεξιά εδώ. Πιο ήρεμα μίλαμε. Συγγνώμη. Και 300 κέντρο. 300. Πιο χαμηλά μίλα. Για 5 αριστερή. Και άλλα 300. Και 200 από αριστερά. Για 5 δεξιά. 5 δεξιά είναι εδώ. Και 200 από δεξιά. Έχω λάστιχο μπροστά. Όχι, πάμε. Και 200. Αργείς για 4 αριστερή. Πάμε. Και 5 δεξιά. Πάμε. 5 δεξιά. Και 200 από δεξιά. Έχω λάστιχο μπροστά. Αργείς για 4 αριστερή. Πάμε. 4 αριστερή. Στο τέλος μούτρα μέσα. Ωραία. Αργείς για 3 δεξιά. 3 δεξιά. Βάλε μία κάτω. Σε 3 αριστερή. Και 4 δεξιά. 4 δεξιά. Σε 4 αριστερή που κλείνει σε 3 αριστερή. Σε 3 αριστερή κλείνει εδώ. Σε 5 δεξιά. Και 150 από αριστερά. Πιο ήρεμα. Για 5 δεξιά. Αργείς πολύ. Για 3 αριστερή. 3 αριστερή στο βάθος. 3 αριστερή. Σε 5 δεξιά διαρκείας. 5 δεξιά διαρκείας. Και 50 από αριστερά. Αργείς για 4 δεξιά μούτρα μέσα. Και 50 από αριστερά. Κλάρες, αργείς φρένα. 2 δεξιά φουρκέτα. ...150 από δεξιά. Αργείς για 4 αριστερή που κλείνει σε 3 αριστερή μούτρα μέσα. Από νωρίς τα μούτρα μέσα. 4, σε 3 κλείνει στο τέλος. Σε 4 δεξιά. 4 δεξιά. 100 από δεξιά. Για 5 αριστερή μούτρα μέσα. Και αργείς για 4 δεξιά. 4 δεξιά. Σε 4 αριστερή. Αλλαγή πορείας. 4 δεξιά διαρκείας. Δεξιά διαρκείας. Εδώ διαρκείας. 150 από δεξιά. Για 5 αριστερή διαρκείας
στο τέλος μούτρα μέσα. Και 150 από δεξιά για 4 αριστερή μούτρα μέσα. Και 100 από δεξιά για 3 αριστερή μούτρα μέσα. 3 αριστερή μούτρα μέσα. 150 από δεξιά για 5 αριστερή στο βράχο. Και 150 από αριστερά για 5 δεξιά χτύπα κλάρες. Σε 5 αριστερή χτύπα κλάρες. 5 σε 5 αριστερή χτύπα κλάρες. Και 100 από αριστερά για 4 δεξιά. 4 και 50 από αριστερά για 4 δεξιά μην. Σε 4 αριστερή. Ωραίος, 4 αριστερή. Και 150 από δεξιά για 5 αριστερή μούτρα μέσα. 5 αριστερή μούτρα μέσα. Σε 5 δεξιά. 5 δεξιά είναι. Και 100 από αριστερά. Και 100 από αριστερά για 5 δεξιά χτύπα κλάρες. Και 150 από δεξιά. Αργείς για 4 αριστερή. Διαρκείας μούτρα μέσα. Σε 5 δεξιά. Τέρμα γκάζ, μην αφήνεις. 150 από δεξιά. Και άλλα 100 από δεξιά για 5 αριστερή. Ωραίος. Και 150 από δεξιά για 5 αριστερή στο πριονίδι. Και 150 από αριστερά για 5 δεξιά στο δέντρο. Και 200 κέντρο, μην αφήνεις, μην αφήνεις. Και 200 από δεξιά και φρένα μετά την κουταμπέλα για 2 αριστερή φουρκέτα. Εδώ τα φέρας, ωραίος. Άλλη μία κάτω. Σκύλος είσαι. Πάμε πάλι τέρμα γκάζι. 5 δεξιά εδώ πέρα. Και 200 κέντρο για 5 δεξιά. 5 δεξιά. Και 200 από αριστερά. Και 200 από δεξιά χτύπα κλάρες. Πάμε πάλι. Και 100 από αριστερά. Αργείς για 4 δεξιά μούτρα μέσα. Ωραίος. Και 100 από αριστερά για 5 δεξιά. 5 δεξιά. Και 150 από αριστερά για 5 δεξιά. Και σως κλείνει σε 3 αριστερή διαρκείας. Σως κλείνει σε 3 αριστερή διαρκείας μούτρα μέσα. Σε 4 δεξιά. 4 δεξιά μούτρα μέσα εδώ. 4 μούτρα μέσα. Σε 3 αριστερή χτύπα κλάρες. Και 70 από αριστερά για 3 δεξιά διαρκείας μούτρα μέσα. Σε 2 αριστερή. 2 αριστερή. Και 70 από δεξιά. Και για 5 δεξιά διαρκείας. Στο τέλος κλείνει σε 3 δεξιά μην. Εδώ κλείνει σε 3 δεξιά μην. Εδώ. Και 50 από δεξιά. Και 100 κέντρο. Και 100 από αριστερά. 100 από αριστερά. Για 5 δεξιά εδώ. 150 κέντρο. Και 100 από δεξιά για 5 αριστερή είναι. Και 100 από δεξιά. Στο θάμνο είναι 5 αριστερή. Και 100 τώρα βλέπεις. Και 150 από αριστερά για 5 δεξιά. Στο τέλος κλείνει σε 4 δεξιά διαρκείας. 4 διαρκείας. Και χάνεται με 4 δεξιά. Χάνεται με 4 δεξιά εδώ. Ωραίος. 150 από αριστερά. Και 200 από δεξιά. Και 200 κέντρο. 200 κέντρο για 5 αριστερή. Και 150 κέντρο. 5 αριστερή είναι. Και 150. Αργείς για 3 δεξιά μείον. Διαρκείας. Και 50 από δεξιά. Αργείς για 2 αριστερή συν. Ωραίος. Και 50 από δεξιά. 2 αριστερή συν είναι εδώ. Και αργείς για 3 δεξιά μείον. 3 δεξιά μείον. Και 150 από δεξιά. Αργείς για 3 αριστερή μπούκα. Στο βάθος είναι 3 αριστερή μπούκα. Και 100 από αριστερά. Για 4 δεξιά που κλείνει σε 3 δεξιά. Που κλείνει σε 3 αριστερή. Διαρκείας είναι όλες αυτές. 4 που κλείνει σε 3 δεξιά εδώ. Ωραίος, που κλείνει σε 3 αριστερή διαρκείας. Σε 5 δεξιά διαρκείας σαν 3. Και 200 δεξιά από δεξιά. Και 100 από δεξιά. Και στο βάθος είναι 4 αριστερή που κλείνει σε 3 αριστερή διαρκείας. Ωραίος. Εδώ. 4 αριστερή που κλείνει σε 3. Και 100 από αριστερά. Για 5 δεξιά σαν 2. 5 δεξιά σαν 2. Και 70 από αριστερά. Αργείς για 3 δεξιά μην. 3. Εδώ, εδώ. Ωραίος. Σε 3 αριστερή. 3 αριστερή. Και 50 από δεξιά. Για 3 αριστερή μούτρα μέσα. 50 από δεξιά για 3 αριστερή μούτρα μέσα. Για 5 δεξιά διαρκεία σαν 3. Στο τέλος κλείνει σε 3. 5 που κλείνει σε 3 στο τέλος. Εδώ κλείνει σε 3. Εδώ κλείνει.
200 μείνε κέντρο και στο τέλος μείνε αριστερά για 4 δεξιά. Εδώ φρένα για 4 δεξιά, μείον σε 4 αριστερή. 4 αριστερή. 200 κέντρο για 5 δεξιά. 100 από αριστερά, αργή στο βάθος για 3 δεξιά. 3 για 2 αριστερή μαζί. 2 αριστερή. Σε 4 δεξιά διαρκείας. 4 δεξιά διαρκείας. Διαρκείας. Σε 5 αριστερή. Και 150 από αριστερά. Και 150 κέντρο για 5 δεξιά. 150 κέντρο για 5 δεξιά. 5 δεξιά και χάνεται κέντρο, τέζα είναι, τέζα. Και 100 από δεξιά για 3 αριστερή εδώ. Σε 3 δεξιά διαρκείας που κλείνει σε 2 δεξιά. 3 δεξιά διαρκείας που κλείνει σε 2. Σε 2 αριστερή. 2 αριστερή. 100 από δεξιά. Για 3 αριστερή. Πάμε. Αργείς για 2 δεξιά. 2 δεξιά, πάμε για flying, κάνε ωραία έξοδο, πάλι πρώτο. Πάμε. Κάτω. Έπιασε ότι κατεβάσαμε 10.